Γεια σας! Σήμερα θα παίξουμε Steel Brain Rot. Πάμε στο κανονικό. Λοιπόν παιδιά, ο αδερφός μου έχει τα hacks στο Steel Brain Rot. Κοιτάξτε, Nubini Pizzanini. π.χ. μπορεί και να τα σπάσει. Κοιτάξτε εδώ, τώρα τι μπορεί να βάλει ο αδερφός μου. Έχει τα hacks. Βλέπετε? Π.χ. θέλω να σπονάρει Strawberry Elephant. Για σπονάρει Strawberry Elephant. Για σπονάρε. Θα δείτε παιδιά ότι θα το σπονάρει. Κοιτάξτε. Σπονάρε το για να το δούμε. Κοιτάξτε παιδιά. Εδώ πέρα. Έρχεται σιγά σιγά. Θα έρθει. Το. Μπήκε τελικά στο base του. Να το. 29,2 billion. Wow. Strawberry Elephant. Να το. Γιατί κόλλησε το Strawberry Elephant? Α, μου μπήκε στο base μου. Τέλεια. Μπήκε στο base μου, ναι. Σιμονά, βγάλε αυτό το event. Δεν το θέλω άλλο αυτό το event. Τώρα βάλε το αγαπημένο μου. Ναι, αυτό θέλω. Το αγαπημένο μου τραγούδι. Ακούστε. Να το. Bruno Mars. Το παιδιά. Είναι ωραίο. Είναι τέλειο. Και παιδιά, ο αδερφός μου σπονάρει κι άλλο Strawberry Elephant στο base του. Να το. Strawberry Elephant. 56,6 billion το δεύτερο. Ωραία δεν είναι? 56,2 billion. Πίστευα. Είναι τέλειο. Παιδιά. Για σπόναρε και τράγκο κανελόνι. Ναι. Σπόναρε το στο base. Παιδιά, κοιτάξτε τώρα θα σπονάρει ο αδερφός μου. Τράγκο κανελόνι Rainbow. Κοιτάξτε παιδιά, κοιτάξτε. Los Lucky Blocks. What? Είδατε, σπόνανε Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Για να δούμε τι άβρα έχω. Μπορεί να έχω και την καλύτερη άβρα. Παιδιά, θα έχω την καλύτερη άβρα του κόσμου, κοιτάξτε. Please, τύχε μου κάτι καλό. Ο 6-7. Έχω την καλύτερη άβρα.
6-7. Απίστευτο. Ούτε χελό 6-7. Για σπώναρε κι άλλα αφού είσαι στα hacks. Και κοιτάξτε παιδιά, το ροσέτι τουαλέτη. Rossetti Toaletti. Είναι σπαν. Όποιος το έχει τύχει, κάτω στα comments. Τι? Τώρα θέλω να σπονάρεις κι άλλο ένα brain rot στο πέσο. Τώρα παιδιά άλλο τραγούδι αρχίζει, κοιτάξτε. Δεν χρειάζεται. Κοιτάξτε. Δεν είναι ωραίο? Κοιτάξτε και τι άλλο έβαλε. Να το, φωτιά. Δεν είναι ωραία? Κοιτάξτε κι άλλα πριν. Τι? Σπώναρε κι άλλα πριν. Μ' αρέσει. Τι άλλο θα σπώναρε? Τι? Ωραία. Κοίτα τώρα, κοιτάξτε παιδιά. Ο αδερφός μου μπορεί να σπάσει brain rots. Κοιτάξτε. Για σπάσε εσύ όλα τα brain rots. Σπάστε. Σπάστε. Τι? Φερόσαμε. Αφού έχει hacks. Κάπως τα βρήκε, αλλά δεν μου έχει δείξει. Δεν μου δείχνει τα μυστικά. Δεν μου δείχνει τα μυστικά του ποτέ. Τέλεια, σπώναρε κι άλλα. Όχι μη δείχνει. Καμπίθι που τα χρειάζεται. Ούτε brain not coach. Σπώναρε το base του Σάμι. Αργότερα. Καλά, εντάξει. Μετά θέλω να βάλεις το μεγαλύτερο snap του Σάμι. Έχει ένα ωραίο τραγούδι. Το concept. Τι θα σπονάρεις? Για να δω. Κάρμα ματού. Στο basement. Πώς μου το έκανες? Παιδιά, δεν βλέπετε, έχει βάξω αδερφός. Το σπόναρε μέσα στο basement. Είναι απίστευτο. Για σπόναρε κι άλλο στο basement, μου αρέσει. Κι άλλα. Να γίνω πλούσιος. Κι άλλα. Σπώναρε κι άλλα. Μ' αρέσουν. L'ataque au combination. Απίστευτο. Και φράγκραμα, εντσόκραμα. Για να δω. Δεν είναι φίλε. Ωραία. Τι, γιατί νουπίνει. Δεν το χρειάζομαι. Ωραία, γεια σας παιδιά.